Δίνει την μπάλα στον Τζόρτζι. Απέναντι για τον Κρητικό. Ξανά για τρεις ο Κρητικός. Εύστοχος. 21-0. 1-40 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Μπάλα στον Βλάμη τον Δημήτρη Θοστάρ για τρεις αστοχή. Σκιόλης. Γυρίζουν την μπάλα οι παίχτες του Αορμούπολης. Από το ύψος των Βολών ο Τσιόλης κάνει το 23-0. Τώρα γρήγορα στην αντεπίθεση ο Άνδρου με τον Μουστάκα. Ένα εύκολο λέει από το χάνει ο Μουστάκας. Τώρα γυρίζει ο Αορμούπολης. Οι δύο πρώτοι πόντοι από τον Μουστάκα και για τον Αορμούπολη. Για τον Άνδρου με συγχωρείτε. 23-2 το σκορ. Καραμολέγκος για τον Κρητικό. Αστάρα πεθάς ο Κρητικός. Θα πετύχει το καλάθι. Τον Αζραουή κυνηγάει ο Μονογιός. Καλάθι και φάουλ. Μπέρ του Λέτας σταματήσει στα σουτάρι. 29-4 το σκορ. 7-14 για το τέλος. Δεν κατάφεραν να βρουν κάτι τέτοιο. Τώρα ο Καραμολέγκος ελεύθερος για τρεις. Εύστοχος από την μπάσα του Τζόρτζι. Θα κατέβει εκείνος. Θα κάνει και τον drive. Εύστοχος. 49-14. Αντεβάτης με τον Βλάμη. Σπάει την μπάλα στον Τσιόλη. Ο Τσιόλης από κοντά θα κάνει το 56-25. Μουστάκας με τον Πατάπη. Άρα ο Μουστάκας αστοχή όμως. Ο rebound από τον Πατάπη. Πιέζει ο Κατεβάτης και κλέβει. Κατεβάτης. Καλάθι και φάουλ. Έχει μπροστά το Στέλλα. Μπαίνει ωραία μέχρι μέσα ο Βλάμης και καταφέρει. Το rebound από τον Πατάπη με follow κάνει το 107-43 που λογικά είναι και το τελικό αποτέλεσμα. Έχουμε κοντά μας τον παίχτη και προπονητή του ΑΟ Άνδρου, τον κύριο Μουστάκα. Κύριε Μουστάκα, δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι κοντά στην Ερμούπολη. Νομίζω το σημερινό παιχνίδι δεν είχε πολλά να μας δώσει εμάς. Η διαφορά ήταν μεγάλη δυναμικότητα. Κατέβηκαμε με τρεις σημαντικές απουσίες, τη βασική. Είναι δύσκολο για μας να γενικότερα ερχόμαστε σύρο πλήρης. Είναι τα ταξίδια, είναι η διανυκτέρευση. Κατεβαίνουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο. Δυστυχώς σήμερα δεν τα καταφέραμε. Η Ερμούπολη πήρε μια δίκαιη νίκη. Πώς βλέπετε τη συνέχεια στο πρωτάθλημα και γενικά πώς βλέπετε το πρωτάθλημα εδώ το τοπικό της Κυκλάδες καθώς είσαστε μια νέα ομάδα? Εμείς προσπαθούμε να πάρουμε όσο περισσότερες εμπειρίες. Τα παιδιά εκτός από μένα και άλλων έναν είναι καινούργιοι παίκτες. Δηλαδή πέρσι κάναν ντεμπούτο, παρόλο που είναι 28-30 χρονών. Προσπαθούμε να κρατήσουμε το ταντρικό ζωντανό ώστε να υπάρχει ένα μέλλον για το παιδικό και τα πιο μικρά παιδιά που έρχονται από πίσω. Όσον αφορά και το πρωτάθλημα, πιστεύω ότι η Μύκονο παιδί είναι δυνατή. Θα προσπαθήσει νομίζω να μπει σφήνα ανάμεσα στον Άρη και στην Ερμούπολη για το Final Four. Στόχος μας είναι να γίνει ένα κλειστό γυμναστήριο. Ευελπιστώ ότι μέσα στα επόμενα 2-3 χρόνια θα έχουμε κάτι στα χέρια μας. Ήδη κάποιες κινήσεις όπως το γνωρίζω έχουν γίνει για να βρεθεί χώρος. Είναι σημαντικό. Χωρίς εγκαταστάσεις είναι δύσκολο να κάνεις καλή ομάδα. Φέτος υπολογίζαμε ότι θα παίζαμε στο κλειστό της Τίνου. Δυστυχώς δεν έχει παραδοθεί ακόμα το κλειστό. Οπότε αναγκαζόμαστε όλα τα παιχνίδια να τα δώσουμε σύρο. Πράγμα που για μας είναι και οικονομικά δύσκολο, αλλά και ότι δεν μπορούν οι παίκτες να φεύγουν από τις δουλειές τους κάθε Σαββάτο. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Αντρέα Μαύρο, προπονητή του ΑΟ Ερμούπολης. Κύριε Μαύρο, δύο λόγια για την σημερινή εύκολη επικράτησή σας απέναντι στην νέα ομάδα της Άνδρου. Εντάξει, νέα δεν θα το λέγαμε, είναι μεγάλα παιδιά στην ηλικία, είχαν και πέρσι στο πρωτάθλημα συμμετοχή. Όσον αφορά το νεαρό της ηλικίας, θεωρώ ότι εμείς είμαστε η ομάδα που είναι η νέα ομάδα. Απλά τα παιδιά που είναι μικρά ηλικιακά, επειδή έχουν 2-3 χρόνια στις πλάτες τους αγωνιστικούς ρυθμούς, παίζουν από τα αθλήματα. Εντάξει. Θεωρώ ότι ήταν ένα εύκολο παιχνίδι. Από την αρχή του αγώνα επιβάλαμε το ρυθμό μας. Ασκήσαμε μεγάλη πίεση όσον αφορά στην περιφέρεια, με αποτέλεσμα να βγάλουμε πολλά εύκολα καλάθια. Και από εκεί και μετά, παίρνοντας και τα rebound, ήταν πολύ εύκολο στο να καθίσουμε το παιχνίδι σχετικά νωρίς και να δοκιμάσουμε διάφορα σχήματα για τη συνέχεια. Δύο λόγια γενικά για τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Εντάξει, εμείς ούτως ή άλλως το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Είμαστε μια ομάδα η οποία ο σκοπός μας είναι να αναδεικνύουμε παιδιά. Εμείς δεν έχουμε βάλει ποτέ αυτό σκοπό, ειδικά στο αντρικό, το πρωτάθλημα, με τη λογική ότι διεκδικούμε τίτλο. Αν έρθει οτιδήποτε έρθει,
το κυνηγάμε, αλλά από εκεί και μετά εμείς δεν αγχωνόμαστε. Γιατί βρέχει εδώ μέσα. Ναι, παιδιά, βλέπετε τις συνθήκες. Βλέπετε τις συνθήκες. Σήμερα είναι μια μέρα βροχερή και το γυμναστήριο δυστυχώς στάζει. Και τις ημέρες που έχουμε προπόνηση υπάρχει πρόβλημα, βάζουμε πετσέτες κάτω, σκουπίζουμε και είναι αρκετά επικίνδυνο για τα παιδιά. Όπως επίσης θα έπρεπε να περαστεί και ένα βερνίκι, γιατί είναι πάρα πολύ ολισθηρό και επικίνδυνο για τα παιδιά. Έχει ενημερωθεί κάποιος αρμόδιος? Το έχουμε πει, πιστεύω ότι είναι θέμα χρόνου να γίνει. Τώρα αυτό που σας είπα για το πρωτάθλημα, σας είπα δεν κυνηγάμε τίποτα, ο από κάτω όμιλος είναι πολύ δυνατός, έχουν παιδιά με μεταγραφές από Αθήνα, διεκδικούν το πρωτάθλημα κάθε χρόνο. Εμάς τίποτα, παίζουν τα παιδάκια, δίνουμε την ευκαιρία σε όλους και από εκεί και μετά ό,τι έρθει καλύτερα. Εντάξει, όπως και πέρσι έτσι και πρόπερσι, η ομάδα μας από τη δωδεκάδα, οι 7-8 είναι παίχτες του εφηβικού και του παιδικού. Είναι πολύ μικρά παιδιά ηλικιακά, να φανταστείτε ο Γιάννης ο Κρητικός είναι, νομίζουμε ότι είναι έμπειρος και είναι 18 χρόνο παιδί. Ο Τζόρτζης είναι 17, ο Πατάπης είναι 16, ο Τσιόλης 16, ο Σαβρακίδης 15. Εντάξει, υπάρχει και συνέχεια, υπάρχει συνέχεια. Τώρα από εκεί μετά εμείς δίνουμε το χρόνο στα παιδιά να παίξουν. Τώρα στα παιδιά μπορούν να το καταφέρουν αυτό και γιατί όχι και αργότερα, μέσω των σπουδών πάντα, να πάνε σε μια ομάδα και να παίξουν σε ένα υψηλότερο επίπεδο.